Και ένατον, την με αριθμό 1315-2024 απόφαση του Τριμελούς Εφετείου Πλημελημάτων Θεσσαλονίκης, με την οποία ο κ. Κουτσογιάννης Νικόλαος του Αντωνίου κηρύχθηκε ένοχος για το πλημέλημα της παράβασης καθήκοντος, από την οποία, όπως προκύπτει από το σκεπτικό της ίδιας απόφασης, προκλήθηκε οικονομική βλάβη στο Δήμο της ηρωικής πόλεως Νάουσας. Αν με διακόστα, κλείνω τη σκέψη μου. Άρα, λοιπόν, αυτή τη στιγμή, εφόσον ο κύριος Κουτσογιάννης δεν επέτρεψε, δεν έδωσε την άδειά του να διαβαστεί το πλήρες κείμενο, εσείς ως πρόεδρος δεν έχετε το δικαίωμα να το διαβάσετε. Δεν βρίσκεται εδώ, άρα δεν μπορούμε να το επικαλεστούμε και τίποτα. Οπότε έχει γίνει πριν. Είναι προφανές, έτσι. Άρα, επιτρέψτε μας ως παρατάξη να έχουμε το δικαίωμα να πούμε ότι εδώ αυτή τη στιγμή πλήγεται η διαφάνεια στο Δήμο Νάουσας. Οι δημότες οφείλουν να γνωρίζουν, δεν είναι θέμα αν είμαστε νομικοί ή δεν είμαστε νομικοί. Είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Είναι μια πληγή αυτό που συμβαίνει στο Δήμο μας. Δεύτερη φορά σε λίγους μήνες. Μπορείτε να θυμηθείτε ένα αντίστοιχο παράδειγμα σε όλη την τοπική αυτοδιοίκηση στη χώρα? Άρα, λοιπόν, για λόγους προσωπικών δεδομένων και εφόσον δεν δίνει το δικαίωμα στον πρόεδρο ο κ. Κουτσογιάννης να διαβαστεί, δεν το διαβάζουμε. Σωστά? Δεν έχω κάνει κάπου λάθος. Ευχαριστώ πολύ.